Ήμουν Αναστός Λεωνός Μπουγούτσος Άρπατ, αθλίατρος, φυσιοθεραπευτής, φυσικοθεραπευτής, ψυχοτρονικός, πνευματιστής και πιστοποιημένος στη ραδιαισθησία. Σήμερα θα σας πω στο πρώτο μέρος εκπομπής πώς δύναται ένας άνθρωπος να παρισφύσει και επιτυχώς να οδηπορήσει στα ελεκτικά πνευματικά μονοπάτια της μεταφυσικής και του αποκρυφισμού. Πριν μπούμε στο θέμα, θα ήθελα να σας υπενθυμίσω να μπαίνετε στην ιστοσελίδα του Μεταφυσικού dealosdimensiongroup.com. Επαναλαμβάνω, dealosdimensiongroup.com. Προχωρώντας απευθείας στο ζήτημα της πραγματικής πειθαρχίας, αφορούσε την εσωτερική εκπαίδευση. Έκαστος νεόφυτος διδάσκεται εξ αρχής ότι η πρώτη, αλλά και η πιο σημαίνουσα συνειδητοποίηση είναι να ζει κανείς με σκοπό την ακεραιότητα και την ευρυθμία της ιδείας της πανανθρωπίνου ιδέας. Η επόμενη συνειδητοποίηση του είναι να ασκεί αδιαλείπτως στην καθημερινότητά του τις 6 ένδοξες αρετές ή παραμύτας. Μέχρι στο σημείο εκείνο όπου θα έχει πια τελείως αποσχιστεί από οποιαδήποτε επιθυμία για προσωπικό κέρδος και μη αναφερόμενος καν στο χρηματικό κέρδος, θεωρείται ο άνθρωπος αυτός ακατάλληλος, ακόμη και για τη σκέψη ανιχνεύσεως της απαρχής της ατραπούς. Οφείλει να αφιερωθεί και πλέον να δομείται σύμφωνα με τον παγκόσμιο ρυθμό. Όταν η ψυχή του εκπαιδευτεί και πλέον συντονιστεί με αυτήν την κατάσταση στην υπηρεσία του ανθρώπου, τότε είναι τουλάχιστον έτοιμος να αρχίσει να εχνηλατεί. Ίσως το πιο σημαντικό πράγμα για τον υποψήφιο που θέλει να αφυπνιστεί είναι ότι παρόλο που το μονοπάτι του απόκρυφου εκπροσωπείται σχεδόν συνεχώς σαν μια ικανοποίηση, θλίψη και τελείωτη αυτοθυσία, αυτό είναι μόνο ένας τρόπος διατύπωσης της αλήθειας. Στην πραγματικότητα είναι η πιο χαρούμενη πορεία της ζωής και οδηγός συμπεριφοράς που τα ανθρώπινα όντα μπορεί να φανταστούν. Παρ' όλα αυτά, συχνά ο άνθρωπος σκέφτεται ότι οι δυσκολίες έχουν κάπως υπερβολικά υπογραμμιστεί για έναν πολύ καλό και απλό λόγο. Να εμποδίσουμε προσωπικά φιλόδοξους ανθρώπους να σπεύσουν να αγγίξουν το φως, και αυτό συμβαίνει γιατί οι κίνδυνοι όλων των ειδών που περιβάλλουν τον ανεκπαίδευτο και μίσοεξαρτημένο απολυταγωγό για την απόκρυφη πρόοδο είναι υπερβολικά αληθινοί και οι πιθανότητες να κάνει ένα λάθος βήμα ή τα πόδια του να πέφτουν στο βάλτο της δικής του κατώτερης φύσης είναι μεγάλο. Για να επαναλάβουμε το θέμα πιο συνοπτικά, το μονοπάτι της αδελφοσύνης είναι ένα από τα αναπόφευκτα ευτυχή μονοπάτια για εκείνους που είναι κατάλληλοι να το περάσουν. Σηματοδοτεί μια σταθερά που το άτομο ζει και εργάζεται στην υψηλότερη δόνηση της υπάρξεώς του, όπου όχι μόνο η σοφία και η γνώση συμμορφώνονται και συνειδητοποιούν, αλλά όπου υπάρχει η συνεχής επέκταση της καρδιάς σε συμπόνια και αγάπη, να περιλάβει ολόκληρο το σύμπαν στην κατανοητική κατανόησή του. Πράγματι, οι ομορφιές ατραπούς είναι τόσο υψηλές ώστε ένα πέπλο σχεδόν πάντα σκόπιμα αιωρείται από πάνω τους, έτσι ώστε οι απρόσεκτοι να μην μπαίνουν στον πειρασμό να εισέλθουν σε περιοχές αυτών, των οποίων οι πνεύμονες δεν μπορούν ακόμη να αναπνεύσουν το λεπτοφυή και τόσο ζωντανό αέρα τους. Η Δύση έχει ξεχάσει για πολύ καιρό, παρά τις ειλικρινείς ηθικές διδασκαλίες της, πλέον αποδεκτής της θρησκείας της, ότι η ζωή του πνεύματος εν το ζώον της σώματι είναι η μόνη ζωή που αξίζει. Ως εκ τούτου, ως αμαρτία αναγνωρίζεται η μάθηση να είναι η ζωή στο σπίτι, σε σφαίρες απνοικές διαφορετικές από τη φυσική σφαίρα. Θα πρέπει να είναι ήδη προφανές ότι το ανεκπαίδευτο άτομο θα ήταν εξίσου ανίσχυρο όπως το νεογέννητο μωρό να βρεθεί αντιμέτωπο με τις εξαιρετικά μεταβαλλόμενες συνθήκες που θα το αντιμετώπιζαν σε κάθε στάδιο,
αν ξαφνικά οδηγούνταν σε αυτούς τους άλλους κόσμους. Η εσωτερική εκπαίδευση είναι το αποτέλεσμα της σχεδόν αδιαλείπτου χρονικώς της πιο προσεκτικής μελέτης από τους μεγαλύτερους σοφούς και τις ευγενέστερες νοημοσύνες που έχει παράγει η ανθρώπινη φύση. Δεν είναι αυθαίρετη η ποιότητα της μελέτης των κανόνων που ο μαθητής οφείλει να ακολουθήσει. Αν όντως και αυτός είναι εκλεκτός, αναμένεται να ακολουθήσει οριοθετημένους κανόνες. Σημαίνον παράγον ακολουθίας είναι η επίσημη μετατροπή ή η μεταστροφή στην αρχική της έννοια της προσωπικής στην πνευματική κατάσταση και η κατάρχηση όλων των περιορισμών που ανήκουν στην συνηθισμένη ζωή για τις ικανότητες και τις εξουσίες, αλλά και τα ευρύτερα πεδία ενέργειας που αφορούν τον αρχάριο ή τον συνεταιρούντα σύμφωνα με το βαθμό αναπτύξεώς του. Δεν υπάρχει τίποτα τόσο απατηλό όπως τα απατηλά φώτα. Συχνά τα πιο καλοπιστικά άνθη περιέχουν θανάσιμο δηλητήριο, είτε σε μπουμπούκι είτε σε αγκάθι. Εγκυμονεί το θάνατο της ψυχής. Ουδής επιτρέπεται ποτέ να καλλιεργήσει ψυχικές δυνάμεις ανά πάσα στιγμή μέχρι να τεθεί το μεγάλο θεμέλιο στην υποκίνηση των πνευματικών ενεργειών και ικανοτήτων. Όραμα, δύναμη, αυτοπεποίθηση και καρδιά γεμάτη με αγάπη προς όλα. Αυτός είναι ο νόμος. Επομένως, όχι μόνο απαγορεύεται στον αρχάριο να κερδίζει και να χρησιμοποιεί τις δυνάμεις που τώρα είναι λανθάνουσες ή να αφυπνίζει ικανότητες αταξινόμητες ακόμη μέσα του, αλλά ακόμη και εκείνος που με το κάρμα μπορεί να γεννηθεί με τέτοιου είδους προϋπάρχουσες αφυπνήσεις και όποιες εσωτερικές ιδιότητες οφείλει να εγκαταλείψει τη χρήση τους όταν αρχίσει η εκπαίδευσή του. Δια τούτο το λόγο ότι αυτή η εκπαίδευση είναι σφαιρική. Έρχεται όμως ένα χρονικό σημείο όπου ένας μαθητής παίρνει θάρρος και διδάσκει πώς να απελευθερώσει την ψυχή, ώστε το σώμα να την οριοθετεί λιγότερο, πώς να γίνει ευγενέστερο με κάθε τρόπο και αυτό το σαρκείο με ορισμένους κανόνες πρακτικής και συμπεριφοράς και σκέψεως. Πρώτον, φιλοσοφία, γνωρίζοντας κάτι για τη ζωή στο σύμπαν. Δεύτερον, πειθαρχία. Και τρίτον, τα μυστήρια. Υπάρχει τάξη. Σε κάποιο βαθμό πορεύονται ταυτόχρονα, αν και έκαστο λαμπρύνεται ιδιαίτερα όταν φτάνει στην εποχή του. Η φιλοσοφία περιλαμβάνει τη διδασκαλία, με ένα ορισμένο βαθμό πειθαρχίας και μια διαίσθηση, μια αναφορά δεδομένου ως προς τα όσα είναι τα μυστήρια. Στη συνέχεια η πειθαρχία, με την οποία επίσης υπάρχουν κοινές και νέες διδασκαλίες, αλλά πάνω απ' όλα ο νεόφυτος διδάσκεται πώς να ελέγχει τον εαυτό του, να είναι και πράτην, αναφορικός σε εγκύτερη αναφορά των μυστηρίων που έπονται. Τα μυστήρια, όπου καλούνται και πρακτικός αποκρυφισμός, όταν το άτομο επεξεργάζεται και διδάσκει πώς να απελευθερώνει το πνεύμα σε αυτόν και τις ικανότητές του, ενώ ταυτόχρονος βιώνει μια ακόμη πιο αυστηρή πειθαρχία και αναλογικώς υψηλότερη φιλοσοφία. 7 είναι οι βαθμοί της έναρξης. Οι πρώτοι 3 είναι σχολεία πειθαρχίας και μαθήσεως. Ο τέταρτος είναι παρόμοιος κύκλος, αλλά εκτενέστερος, από τη στιγμή που αρχίζει ο ευγενέστερος κύκλος της αρχικής κατάρτισης. Εξαρτάται μόνο από το άτομο ποια πρόοδος θα αποκτηθεί. Ο μαθητής θεωρείται ελεύθερος άνθρωπος, υπολογίζεται με ελεύθερη βούληση και είναι το πεπρωμένο του να γίνει θείο κομμάτι και να αποκτήσει συνειδητό πλέον μέρος στην συμπαντική συνοχή. Δύναται λοιπόν να επιλέξει τη δική του πορεία, αλλά οφείλουμε να προσέξουμε και να μεριμνήσουμε μήπως ασκώντας
τη θεία ικανότητα ελεύθερης βουλήσεως, ο εγωισμός του, οι εγωπαθητικές τάσεις του, αν έχουν υποκριθεί, τον ακολουθούν εν παραλλήλω με απότερο στόχο να υποσκάψουν τη φωτεινή πορεία του. Ο κίνδυνος κρύβεται σε κάθε βήμα, ένας κίνδυνος που δεν είναι εξωτερικός, αλλά εγκρύπτεται. Συχνά διαρωτάται ποια εγγύηση μπορεί να του προσφερθεί ενάντια σε διδασκαλίες πιθανώς λανθασμένες και διακρίτως διδόμενες σε αυτόν. Δεν υπάρχει απόλυτη εγγύηση. Αυτός είναι ένας λόγος για τον οποίο οι γραμμές είναι τόσο άρρηκτες και βαθιά χαραγμένες, διότι το χτύπημα που δίνεται πρέπει να είναι το σωστό σε ένταση και διάρκεια. Μία από τις προσταγές κατά της προδοσίας των διδασκαλιών των ανώτερων βαθμών που κατά κράτος δύναμη να αναφερθώ είναι το γεγονός ότι ο κόσμος απλά δεν θα τον αντιλαμβανόταν. Δεν θα μπορούσε να το κατατάξει και να συντονιστεί μαζί του και θα πίστευε ότι ο άνθρωπος που προδίδει την πιο ιερή αλήθεια στη γη είναι ένας αλόφρον. Οι άνθρωποι πάντα θεωρούν τα πράγματα που δεν καταλαβαίνουν ως ανόητα και ευτέλη. Πόσες ιδιοφυΐες στην αρχή της σταδιοδρομίας τους δεν έχουν θεωρηθεί τουλάχιστον εν μέρει ασταθείς. Αναφερόμενο σε τέρα προστασία είναι ότι κάθε άτομο που ανήκει σε έναν από τους υψηλότερους βαθμούς γνωρίζει πολύ καλά ότι μία γέννη προδοσία σημαίνει την πάυση για αυτόν όλης της διδασκαλίας για το μέλλον και ότι κάθε νέου τύπου πτυχίο εξηγεί τις διδασκαλίες που δόθηκαν στο προηγούμενο, οι οποίες ως αν ενισχυτικές χορδές σταδιακά αποκόπτονται. Συνεπώς, μία προδοσία, παύλα απόσχυρση ή αποστράτηση στον 5ο βαθμό, για παράδειγμα, θα σήμαινε την προδοσία ενός πέπλου, το οποίο πρέπει να εξαλληλωθεί, το καλύτερο να αποτραβηχθεί στον 4ο βαθμό και ούτω καθεξής σε όλους τους περαιτέρω βαθμούς. Επομένως, η πειθαρχία είναι ουσιαστική σε όλη τη γραμμή και διαφέρει από εκείνη που επικρατεί σε όλα τα στάδια των ανθρωπίνων σχέσεων μόνο σε ένα βασικό σημείο αναφοράς, ότι αποτελεί την προέλευση όλων εκείνων των πνευματικών και ηθικών αρχών που καθόρισαν και καθοδήγησαν τους πολιτισμούς του παρελθόντος και τους λαούς που τα θεμελίωσαν. Η βάση αυτής της πειθαρχίας είναι η απομνημησία, η οποία ομοιάζει με την απροσεξία. Για να επιτευχθεί αυτό, άλλοι μικροί κανόνες εισήχθησαν από τους σοφούς και τους προφήτες που ήταν ιδρυτές των μυστικιστικών σχολών των προηγουμένων εποχών. Οι κανόνες είναι απλοί από μόνοι τους, τόσο απλοί που ο αρχάριος, αναταλαντευόμενος από τον αποκρυφισμό, συχνά απογοητεύεται από το να μην βρει κάτι πιο δύσκολο να διεκδικήσει, ξεχνώντας ότι οι μεγαλύτερες αλήθειες είναι πάντα οι πιο απλές. Ένας τέτοιος κανόνας δεν θα μπορούσε ποτέ να μετακυλήσει, καλύτερα να υποφέρει στην σιωπή. Επίσης, δεν πρέπει ποτέ ο νέος οδηπόρος να δικαιολογεί τον εαυτό του, αλλά να έχει υπομονή και να αφήσει το κάρμα του στον υψηλότερο νόμο για να προσαρμοστεί. Πλέον, ο μεγαλύτερος κανόνα αυτής της πειθαρχίας είναι να μάθουμε να συγχωρούμε και να αγαπάμε. Τότε όλα τα άλλα θα έρθουν φυσιολογικά. Θα είναι μακρύς δρόμος, με υπομονή, συμπόνια και μεγάλη καρδιά. Δεν μπορεί ο νέος ακόμη να νιώσει την έννοια των μη αντιπίνων, ούτε την προσπάθεια αυτοδιάθεσης, της συγχώρεσης των τραυματισμών της σιωπής. Δεν μπορεί κανείς να αφομοιώσει αυτούς τους κανόνες αγώγιστα στην καρδία, αλλά ακόμη και έτσι θα πρέπει να ακολουθούνται αδιάκριτα, ώστε να μην υπάρχει καμία πιθανότητα να ξεγελάσουν πραγματικές ή φανταστικές πληγές του. Οποιαδήποτε αίσθηση αδικίας θα ήταν θανατηφόρος και θα ήταν από μόνη της ικανή να δράσει ομοίως με παθητικό τρόπο, γεγονός που θα πρέπει να αποφευχθεί, είτε παθητικά είτε ενεργητικά. Ο λόγος απαγόρευσης οποιασδήποτε προσπάθειας για αυτοάμυνα σε περιπτώσεις επίθεσης ή κατηγορίας είναι η εκπαίδευση.
εκπαίδευση στον αυτοέλεγχο, εκπαίδευση στην αγάπη. Διότι δεν υπάρχει πειθαρχία τόσο αποτελεσματική όσο η αυτόνομη προσπάθεια. Επιπροσθέτως, η στάση της υπεράσπισης όχι μόνο σκληραίνει την περιφέρεια του αυρικού αυγού, αλλά δίνει και έμφαση στο κατώτερο προσωπικό εαυτό του να είναι μια εκπαίδευση στην αντίστροφη κατεύθυνση, τείνουσα προς την αποσύνθεση, την αναταραχή, το μίσος και το χάος. Αφήστε τον καρμικό νόμο να ακολουθήσει την πορεία του. Κάποιος δύναται να ασκεί κρίση και διακρίσεις εξαιρετικά υψηλού τύπου όταν αποκτάται η συνείδηση της αποτελεσματικότητας αυτής της πρακτικής εν το όλον. Όσο περισσότερο αισθάνεται ένας άνθρωπος ότι εν ώψη της συνείδησής του ενήργησε καλά, η αίσθηση του τραυματισμού, η επιθυμία να αντιδράσει, η πυρετώδης ανάγκη της αυτοδιάθεσης γίνονται μικρά και περιττά. Αλλά ας μην συγχαίουμε τον κανόνα της αυτοδιάθεσης με τις ανάγκες που μπορούμε να καλούμε να εκπληρώσουμε ως ειλικρινείς άνθρωποι. Μπορεί να είναι σαφές καθήκον να ενεργεί κάποιος άμεσα για να υπερασπιστεί μια αρχή που διακυβεύεται. Υπάρχει μια καλοσύνη στο να είναι άκαμπτα σταθερός, αρνούμενος να συμμετάσχει στο κακό. Το συναισθηματικό έγκλημα του να επηρεάζεται και να επιτρέπει το κακό να πραγματοποιείται μπροστά στα μάτια κάποιου και συνεπώς να μετέχει και αυτός από το φόβο του, ίσως βλάψει τα συναισθήματα κάποιου άλλου. Είναι μια ηθική αδυναμία που οδηγεί σε πνευματική υποβάθμιση. Ωστόσο, όταν στον ίδιο επιτίθενται, είναι προτιμότερο να υποφέρει στην σιωπή. Σπανίως πρέπει να δικαιολογούμε τις δικές μας πράξεις. Η υπέρβαση της πρόθυμης υγιής, ώστε να αποδείξουμε ότι είμαστε σωστοί, μπορεί να φαίνεται αρνητική άσκηση, αλλά θα διαπιστώσουμε ότι απαιτεί πολύ θετική εσωτερική δράση. Είναι μια ορισμένη πνευματική άσκηση που διδάσκει τον αυτοέλεγχο και φέρνει την εξομοίωση. Με την άσκηση σιγά σιγά ενστικτωδώς αρχίζει ο μαθητής να βλέπει την οπτική γωνία του άλλου. Ακόμα και εδώ ελοχεύει ένας λεπτός κίνδυνος, διότι αυτή η πρακτική μπορεί να γίνει τόσο ελκυστική, αν κάποιος την έχει ακολουθήσει πιστά εδώ και αρκετό καιρό, που υπάρχει πραγματικός κίνδυνος δημιουργίας και καλλιέργειας πνευματικής υπερηφάνειας και παρησίας στην επιτυχία που επιτεύχθηκε μέχρι τώρα. Αυτό είναι κάτι που θέλουμε να προσέξουμε και να εκριζώσουμε από την ψυχή. Στην επόμενη εκπομπή θα μιλήσουμε για τους τρόπους, όλους αυτούς τους οποίους ώστε το άτομο να καταστεί έτοιμο και ολοκληρωμένο ως μια αυτεξούσια μονάδα. Εύχομαι το φως να ρέει πάντα μέσα σας. Γεια σας.